Προστατευόμενη περιοχή Δέλτα Αξιού, Λουδία, Αλιάκμονα. Ένα από τα σημαντικότερα υγροτοπικά συστήματα σε όλη την Ευρώπη. Ποτάμια, λιμνοθάλασσες, αλμυρόβαλτη, έφορα χωράφια και η θάλασσα. Καταφύγιο για εκατοντάδες είδη ζώων και φυτών, αλλά και αιτία ευημερίας για τους ανθρώπους που παροικούν. Μόλις μια ανάσα από το δεύτερο μεγαλύτερο αστικό κέντρο της Ελλάδας περνά σχεδόν απαρατήρητο από τον πολυκόσμο, ακόμα και οι διερχόμενοι της Εθνικής Οδού, καθώς φεύγουν από τη Θεσσαλονίκη, σπανίως συνειδητοποιούν πως περνούν μέσα από έναν παράδεισο της άγριας ζωής. 500 είδη και υποείδη φυτών χρωματίζουν το τοπίο με διαφορετικά χρώματα κάθε εποχή του έτους. 31 είδη θηλαστικών έχουν καταγραφεί, καθώς και 28 είδη αμφιβίων και ερπετών. Η παγκόσμια ορνηθολογική σημασία της περιοχής αποδεικνύεται από τα 278 είδη πουλιών που έχουν καταγραφεί, δηλαδή το 63% των ειδών που έχουν παρατηρηθεί στην Ελλάδα. Ο άνθρωπος αφήνει και εδώ τα ίχνη του. Αιτία, η έφορη γη και η πλούσια θάλασσα. Το 80% των οριζόνων της χώρας αρδεύονται από τα νερά του Δέλτα. Η κτηνοτροφία είναι μια παραδοσιακή δραστηριότητα της περιοχής, όπου εκτρέφονται κυρίως αιγιαλάδες, αλλά και αιγοπρόβατα. Το ψάρεμα και η οστρακοκαλλιέργεια είναι επίσης διαδεδομένες στην περιοχή, καθώς τα ποτάμια στις εκβολές τους φέρνουν μεγάλες ποσότητες θρεπτικών υλών. Όσο καλύτερα γνωρίζουμε το σπάνιο αυτό οικοσύστημα, τόσο περισσότερο καταλαβαίνουμε τη σημασία του. Επειδή ο άνθρωπος δεν είναι παρά ένας κρίκος στην αλυσίδα της ζωής.